Αυτό το αυτοκίνητο είναι από την εποχή που η Mercedes έφτιαχνε τα καλύτερα αυτοκίνητα στον κόσμο. Μιλάμε για την 350 SE. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ηλιορροφή, ηλεκτρική εννοείται. Δες εδώ πως ανοιγοκλίνει. Πολλά ηλεκτρικά πράγματα. Δες εδώ. Ηλεκτρικό παράθυρο. 1975, έτσι. 1975. Πολύ δύσκολα θα ξαναβρεις. Κυρίως για το μεράκι που υπήρχε και ότι δεν ήταν τόσο σημαντικό το να έχεις μια μαζική παραγωγή με τεράστια κέρδη, όσο το να έχεις το καλύτερο αυτοκίνητο που μπορείς να φτιάξεις. Φυσικά είναι αυτόματη, εννοείται πως είναι αυτόματη. Μιλάμε, μπαίνεις μέσα στο πίσω κάθισμα και βυθίζεσαι. Δεν νομίζω πως έχω ξανακάτσει τώρα πιάνω το κάθισμα. Και φυσικά το κόσμο αυτής της Mercedes, αυτό το καταπληκτικό μοτέρ, 3.500 κυβικά, το ότι αυτό το αυτοκίνητο στέκεται έτσι, δεν χρειάζεται να κάνεις όλα τα πράγματα που χρειάζεται για να σταθούν, απλά έτσι κλακ με τις σούστες του στέκεται. Είναι άλλο ένα σημάδι, εκτός από αυτό εδώ, που σου δείχνει τι σημαίνει Mercedes.